Και ενώ όλοι νόμιζαν πως θα ήταν ακόμη μια συνεδρίαση Δημοτικού Συμβουλίου Αλεξανδρούπολης, όλα άλλαξαν μετά και την προσφυγή που έκανε στην αποκεντρωμένη διοίκηση Μακεδονίας Θράκης η Δημοτική Παράταξη Ανάσα, επειδή εκτιμά ότι έγιναν παρατυπίες και παραβάσεις της νομοθεσίας κατά τη διάρκεια εκλογής νέου Προεδρείου για το Δημοτικό Συμβούλιο την Κυριακή 5 Μαρτίου. Αποτέλεσμα όλου αυτού είναι πως η αποκεντρωμένη θα αποφανθεί για το αν η καταγγελία ευσταθεί ή όχι, και έτσι δεν νομιμοποιείται η εκλογή Γκοτσίδη. Επομένως, το Δημοτικό Συμβούλιο της Αλεξανδρούπολης δεν έχει πρόεδρο και χωρίς πρόεδρο συνεδριάσεις δεν γίνονται. Η σημερινή συνεδρίαση δεν δύναται να διεξαχθεί. Είναι μια ενημέρωση που πήραμε μόλις πριν λίγες ώρες από την αποκεντρωμένη και ο λόγος είναι ότι ο κύριος Μιχαηλίδης υπέβαλε ένσταση εχθές κατά της διαδικασίας εκλογής του Προεδρείου. Το πρακτικό λοιπόν ανάληψης των καθηκόντων του νέου Προεδρείου, ενώ ήταν στον αποκεντρωμένο για υπογραφή, με το που είδε την εισερχόμενη ένσταση, είπε ότι δεν θα επικυρωθεί, θα αποφανθώ για την ένσταση και θα επικυρωθεί εάν και εφόσον κρίνω ότι η ένσταση είναι αβάσιμη, άλλως θα διατάξω επανάληψη της διαδικασίας. Αυτός είναι ο λόγος λοιπόν που δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί η σημερινή συνεδρίαση. Το θέμα δεν είναι αν ήταν νόμιμη η διαδικασία, συναδέλφοι και συνάδελφοι, ή όχι. Το θέμα είναι ότι έρχονται καινούργια ήθη και έθιμα σε αυτόν τον ιερό ναό, όπου η ουσία έχει πάει στην άκρη και υπάρχει σε κάποιους η ανικανότητα να δουν με πολιτική αίσθηση και σοβαρότητα το έργο αυτού του Δημοτικού Συμβουλίου, το οποίο σήμερα ο συγκεκριμένος άνθρωπος αναστέλει την εργασία του, την αναβάλει μάλλον, θέλοντας και μη. Γιατί έχει έναν και μοναδικό στόχο για τον οποίο τον καταγγέλλω σε όλο το λαό του Δήμου. Είναι ο άνθρωπος της ανακουμπούλας, είναι ο άνθρωπος που δεν θέλει να λειτουργεί στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να πάει όσο πιο χάλια γίνεται η Δημοτική Αρχή, χωρίς να αντιλαμβάνεται ότι αν συμβούν αυτά όλα, ο Δήμος της Αλεξανδρούπολης θα πάει φυσικά και αυτός χάλια. Υπήρξε η συγκεκριμένη παρατυπία την οποία θα αναφέρουμε, όπως κάναμε το αίτημα για να λάβει η γνώση με το σώμα. Και μάλιστα πριν από λίγο μίλησα και με τον Νίκο Τζανίδη, τον επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης, ο οποίος δεν είναι να απουσιάζει, αλλά επιβεβαιώνει ότι υπήρξε η συγκεκριμένη παρατυπία, την οποία και αναφέρουμε στην προσφυγή που κάναμε προς την αποκεντρωμένη διοίκηση. Άρα, πήραμε τη γνώμη και του νομικού του Νίκου του Τζανίδη, του συναδέλφου, ο οποίος πριν από λίγο το πήρε στο τηλέφωνο και επιβεβαιώνει ότι έγινε συγκεκριμένη παρατυπία. Ποια είναι η στοιχειοθέτηση της προσφυγής μας? Πέραν των υπολείπων των οποίων αναφέρονται στην προσφυγή, δηλαδή του νομίμου δικαιώματος με την ασκήσουμε, αναφέρουμε ότι κατά παράβαση της παραγράφου 2 του άρθρου 64 του σχετικού νόμου, και όπως προκύπτει και από το υπογραφημένο πρακτικό της 7ης 5 Τρίτου 2017 συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν τηρήθηκε η προβλεπόμενη διαδικασία για την ανάδειξη του Προέδρου από την πλειοψηφούσα παράταξη, και αυτό γιατί ενώ κλήθηκαν οι δημοτικοί σύμβουλοι της πλειοψηφίας να ψηφίσουν για ανάδειξη υποψηφίου Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου, εν συνεχεία και αφού είχαν ήδη ψηφίσει, θεωρήθηκε ότι η διαδικασία έγινε του περισσού, αφού ο υποψήφιος ήταν μόνο ένας. Λοιπόν, εμείς κάναμε αυτό που θεωρήσαμε πολιτικά ορθό και σκόπιμο, είχαμε κάθε ένομο συμφέρον να το κάνουμε και από εκεί και πέρα είναι στην κρίση, δεν σας Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, ας τον εκτεθεί. Όσον αφορά και αγαπητοί συνάδελφοι, τα σχόλια που κάνατε, ποιος δημιουργεί την ένταση και τις συζητήσεις μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο? Αξιολογήσανε από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής να συζητήσουμε εδώ πέρα μέσα ένα δελτίο τύπου το οποίο βγάλαμε ως παράδοση, στο οποίο έχουμε κάθε δικαίωμα να πάρουμε μια πολιτική θέση για τις αλλαγές στις οποίες προέβη η Δημοτική Αρχή. Αυτό κάναμε και τίποτα περισσότερο. Αν αυτό αξιολογείται από τη Δημοτική Αρχή και το συζητάμε τώρα μισή ώρα εδώ πέρα μέσα, την ευθύνη για αυτή τη συζήτηση δεν την έχουμε εμείς. Εμείς κάναμε όσο οφείλαμε μια τοποθέτηση
και εισπράξαμε, αλλά πριν εισπράξουμε ένα δελτίο τύπου για το οποίο κύριε Βοτσίδη δεν σας έχω δει να έχετε την ίδια ευθυξία με αυτό που είπε την επιστολή που κάνατε στους συναδέλφους των υπόλοιπων παρατάξεων. Η προγραμματισμένη συνεδρίαση της Παρασκευής λοιπόν δεν έγινε και θα γίνει αμέσως μετά την εξέταση της ένστασης της Ανάσα από την αποκεντρωμένη διοίκηση Μακεδονίας Θράκης. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια διαδικασία η οποία μπορεί να διαρκέσει ακόμη και ένα μήνα. Ένα μήνα λοιπόν είμαστε χωρίς Συμβούλιο. Πραγματικά δεν ξέρω τι βρίσκεται στο μυαλό του κ. Μιχαηλίδη. Είναι αδύνατο να το αντιληφθώ. Το μόνο σίγουρο είναι ότι παρακολύεται η εύρυθμη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου και πλέον και ο κάθε δύσπιστος καταλαβαίνει ότι οι ενέργειές του δεν έχουν καμία ουσία. Και επειδή μαθαίνω, κ. Μιχαηλίδη, ότι συνεχίζετε να περιφέρεστε και να αγωνιάτε για αυτή την επιστημονική μου υπάρκεια, όπως την γνωρίζετε, σας έχω φέρει εγώ τα στοιχεία για να σας διευκολύνω και να σας βάλω την αγωνία. Μέσα σε αυτή την πορτοκαλί τσάντα που βλέπετε, είναι όλα αυτά που ανέφερα. Τα στοιχεία μου δηλαδή, έτσι. Κάτι να πω από την εφήκρηση, παρακαλώ, ρίξτε μου ματιά. Και όποιος άλλος δεν θέλει, έτσι. Δηλώσαμε και πιστεύω ότι είμαστε συνεπείς μέχρι σήμερα σαν παράταξη ότι σκοπός μας δεν είναι να ενεργήσουμε για να αποτύχει ο Δήμος, γιατί αποτυχαίνοντας ο Δήμος τελικά αποτυχαίνει ο ίδιος ο λαός του, οι δημότες της πόλης. Σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε το Δήμο όπου μπορεί, όπου μπορούμε και όσο μπορούμε την ιδιότητα που μας έταξε ο λαός, αλλά ταυτόχρονα και με βέβαια το ρόλο μας σαν αντιπολίτευσης είναι να πούμε και τον έλεγχο, τον προσήκοντα έλεγχο με σοβαρότητα των πεπραγμένων του Δήμου. Το τελευταίο διάστημα είμαστε αναγκασμένοι να συζητάμε μία ώρα πριν τα κανονικά θέματα, να συζητάμε να υπάρχει μια αντιπαράθεση μεταξύ του κ. Μιχαηλίδη και της Δημοτικής Αρχής. Μια αντιπαράθεση, θα έλεγα, που δεν έχει και πολιτική διαφορά, γιατί στα ουσιαστικά ο κ. Μιχαηλίδης πιστεύω ότι ψηφίζει. Δηλαδή είναι στην κατεύθυνση που έχει βάλει και ο Καλλικράτης, συμφωνεί στα περισσότερα θέματα. Η αντιπαράθεση πιστεύω ότι είναι άλλη ουσίας. Αντιπολιτική εδώ μέσα. Μπορούμε να κάνουμε, να προτείνουμε μέτρα, όπως κάνουμε και εμείς σαν παράταξη, να κάνουμε προτάσεις, να τις παλεύουμε μέσα στο λαό, να καλούμε και το λαό της Αλεξανδρούπολης να παραβρίσκεται μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και να παίρνονται τέτοιου είδους αποφάσεις. Επίσης πιστεύουμε ότι κάποιος για να ασχολείται με τα κοινά δεν πρέπει να έχει πτυχία. Συγγνώμη, εγώ δεν έχω κανένα πτυχίο μέσα στην εκπαίδευση σήμερα και δεν νομίζω ότι χρειάζονται πτυχία για να ασχολείσαι με τα κοινά και να οδηγήσει σε εμπειρία. Ούτε και εμπειρία, αποκτάς εμπειρία μέσα από αυτά και αυτό κάνουμε όλοι μας εδώ πέρα, καταλάβετε κτλ. Εμείς λέμε ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θέλουμε από εδώ και πέρα να μην υπάρχει, να υπάρχουν τα κανονικά θέματα, να τοποθετούμαστε, γιατί πολλές φορές πατρώει πιο πολύ χρόνο η αντιπαράθεση, που είναι και χωρίς ουσία πολλές φορές, και δεν παίρνουμε στην ουσία των πραγμάτων που θα έπρεπε να συζητιέται. Έχουμε μπροστά μας καινούργιο Καλλικράτη, καινούργια μέτρα, ακόμη χειρότερα μέτρα για τους δημότες και για τον ελληνικό λαό. Η εξέλιξη αυτή προκάλεσε την έντονη αντίδραση του Δημάρχου Αλεξανδρούπολης, ο οποίος δήλωσε σε όλους τους τόνους ότι δεν πρόκειται να αναφέρει ποτέ ξανά το όνομα του Παύλου Μιχαηλίδη, ούτε και να συνομιλήσει μαζί του καθ' οποιονδήποτε τρόπο. Από εδώ και πέρα, δηλώνω στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι δεν θα συνομιλήσω με τον άνθρωπο αυτό πουθενά, σε κανένα φόρμα, δημοσιογραφικό ή άλλο, μέσω μαζικής ενημέρωσης. Δεν θα απαντήσω ούτε πλαγίου, όποιος και αν με καλέσει. Θα μιλάω μόνο με δελτίο τύπου, γιατί ο άνθρωπος αυτός είναι ανάξιος πολιτικής σύγκρισης και είναι ανάξιος συνομιλητής, γιατί με όλα αυτά που κάνει είναι ο συκοφάντης μας και ο εμπριστής μας. Η Αλεξανδρούπολη, η Τριανούπολη και οι Φέρες θα τον βάλουν εκεί, σε εκείνο το χώρο που του ανήκει, στο χώρο της απομόνωσης. Γιατί μόνος του το επέλεξε. Κύριε Πρόεδρε, συμφωνώ με την αναβολή της σημερινής συνεδρίασης, προκειμένου να έχουμε την απόφαση της αποκεντρωμένης μετά από το μοναδικότατο γεγονός, αυτό που δεν υπάρχει στην Ελλάδα, του κυρίου αυτού, που βέβαια ούτε τον μάθω από εδώ και πέρα, αλλά θέλω το προσφέροντος αυτού του κυρίου κτλ.